Και πάμε σε σένα χαρά, καθώς συνεχίζεται η δίκη της Ρούλας Πισπυρίκου και υπήρξε μια νέα συγκλονιστική κατάθεση. Στο ίδιο μήκος κύματος είναι, Ρούλα, οι καταθέσεις με όλους τους υπόλοιπους. Σήμερα, λοιπόν, κατέθεσαν οι νοσηλεύτριες στο νοσοκομείο του Ρίο Κωνσταντίνα Θανασοπούλου και Ελένη Ψιλογεωργακοπούλου, στο Μικτόρκο το δικαστήριο βέβαια. Περιέγραψαν και πάλι, όπως και οι προηγούμενοι μάρτυρες, τη Ρούλα Πισπυρίγκου ως ψυχρή, ψύχρεμη, διεκπεροητική, άνετη και αποστασιοποιημένη. Η κυρία Θανασοπούλου, απαντώντας σε ερώτηση της Προέδρου του Μικτού Αρκωτού Δικαστηρίου, είπε ότι πήγαινε σε όλα τα επισκεπτήρια η μητέρα, στην αρχή με το σύζυγο, μετά μόνη της, και είχε μια ψύχρεμη και ψυχρή στάση απέναντι στο παιδί, όταν είπε από περιστατικά που έχουν δει, οι γονείς αντιδρούν διαφορετικά και αυτό ήταν μια εικόνα αξιοπρόσδεκτη. Δηλαδή, συνήθως υπάρχει οδυρμός, θλίψη. Αυτή την εικόνα δεν μπορούσε να τη δει στο πρόσωπο της Πισπυρίγκου. Επίσης, και η δεύτερη νοσηλεύτρια είπε ότι δεν καθότανε και πολύ κάποιες φορές στο νοσοκομείο, ίσως λόγω COVID. Και η δεύτερη νοσηλεύτρια είπε ότι ο πατέρας φαινόταν πιο στεναχωρημένος από τη μητέρα, ότι ήταν τυπική η μητέρα στο επισκεπτήριο, ερχόταν επίσης, είπε, είτε μόνη είτε με το σύζυγο, δεν έμοιαζε όμως ως μία μαμά που στεναχωριόταν και δεν πλησίαζε εύκολα το παιδί. Όλα αυτά λοιπόν είχαν δημιουργήσει εντυπώσεις και υποψίες ότι μπορεί κάτι να συμβαίνει. Να πούμε ότι η δίκη συνεχίζεται στις 30 Μαΐου. Mm-hmm. Και να πούμε επίσης ότι η δίκη αυτή τη στιγμή αφορά μόνο το θάνατο της Τζορτζίνας. Είναι το τελευταίο, το τελευταίο παιδί που κατέληξε, οπότε ήδη είχαν χαθεί τα δύο προηγούμενα, έτσι, όταν η Τζορτζίνα ήταν στο νοσοκομείο. Αυτό ήταν που το έχουμε ξαναπεί, ότι αυτό έκανε εντύπωση σε γιατρούς και νοσηλευτές, ότι είχε χάσει δύο παιδιά, υπήρχε ένα παιδί που είχε επεισόδια, κινδύνευε η ζωή του και παρόλα αυτά ήταν ψυχρή, αποστασιοποιημένη. Δεν ήταν δηλαδή η φυσιολογική αντίδραση μιας μητέρας που έχει χάσει δύο παιδιά και έχει και το παιδί της στην κατάσταση αυτή στο νοσοκομείο. Πότε μας είπες ότι συνεχίζεται η δίκη? 30 του μήνα. Οπότε 30 Μαΐου. Θα έχουμε τη συνέχεια της δίκης στις 30 Μαΐου. Και 5 μέρες. Ναι, ναι.